have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Δηλιάζω, προσπαθώ να τα νικήσω χωρίς τα μάτια να κλείσω και να πολεμήσω για να βγω ζωντανός. Ίσως και να χάσω, αλλά θα συνεχίσω να προσπαθώ να πετύχω το στόχο που για τον οποίο ζω και αναπνέω. Ίσως να ξυπνήσω κάποια μέρα καταϊδρωμένος και τρομαγμένος, αλλά δεν θα είμαι χαμένος. Θα συνεχίσω να προχωρώ ψάχνοντας κάπου να κρυφτώ και να ηρεμήσω και να κάτσω να σκεφτώ για τα δύσκολα πράγματα που περνώ, ψάχνοντας μια λύση για το πόνο που ζω. Ίσως πρέπει να γίνω πιο σκληρός, να κρύψω τα ευαίσθητα σημεία που έχω. Μάλλον γι' αυτό γίνομαι όλο και πιο αδύναμος, όλο και πιο αδύναμος. Περνάν μέρες, ημέρες, γίναν μήνες και μήνες, γίναν χρόνια, τόσα χρόνια. Πόσα χρόνια θέλω για να καταλάβω την αξία μου. Χαμένος μες στην πόλη μου, αρπάζω το τιμόνι μου. Ανοίγουνε οι δρόμοι, νέο βάδισμα για τη ζωή. Ανοίγω μάτια, προχωρώ, βαδίζω μες στην πόλη στην οποία και ζω. Στην οποία και ζω.